δύο κόσμους. Τον έναν κόσμο είναι τον επίγειο, αλλά ανοίγει και ένα παράθυρο και στον άλλο κόσμο, στην άλλη ζωή. Και πρώτα με, ας δούμε τι συνέβη, τι είναι τότε τη ζωή. Όταν, σύμφωνα με την παραπολή που μας είπε ο Κύριος, ζούσε ένας πολύ πλούσιος άνθρωπος, που φορούσε πολυτελέστατα ενδύματα, πορφύρων και βίσων, ό,τι πιο ακριβό, ό,τι πιο πολυτελές ένδυμα υπήρχε. Και κατοικούσε σε ένα σπίτι, παλάτι θα το έλεγες, ευρύχωρο οικοδόμημα, όπου εκεί οργάνωνε καθημερινά συμπόσια για να έρχονται οι φίλοι του, να έρχονται και άλλοι σαν και αυτόν πλούσιοι και να απολαμβάνουν πλούσια εδέσματα. Αλλά ενώ αυτά συνέβαιναν σε αυτό το παλάτι του πλουσίου, έξω από την πύλη αυτού του οικίματος υπήρχε παραπεταμένος ένας πτωχός με το όνομα Λάζαρος. Ένας άρρωστος, ασθενής άνθρωπος, δεν είχε δυνάμεις και τον μετέφεραν και τον έριξαν εκεί έξω από την πόρτα του πλουσίου, δεν μπορούσε να κουνηθεί ούτε να διώξει από κοντά του τα σκυλιά που έρχονταν και έγκλειφαν τις πληγές του. Είχε συντροφιά ο πλούσιος τους φίλους του, ο πτωχός ο Λάζαρος είχε τους σκύλους. Και τι, με τι τρεφόταν? Με τα ψίχουλα που έπεφταν από τα τραπέζια του πλουσίου, δηλαδή με τα αποφάγια του πλουσίου ανθρώπου. Τόσο κοντά βρίσκονταν τοπικά, αλλά και τόσο μακριά η καρδιά του πλουσίου, που να μην συγκινείται σε αυτό το θέαμα. Και φαινόταν καθημερινά αυτή η τραγική αντίθεση. Αλλά μήπως μόνο τότε ήταν αυτή η αντίθεση? Μήπως και σήμερα δεν βλέπουμε παρόμοιες αντιθέσεις? Δεν είναι διαχρονικό αυτό το πρόβλημα του πλούτου και της φτώχειας? Δεν βλέπουμε διαρκώς αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος, «Ως μεν πεινά, ως δε μεθύ». Άλλον τον βλέπεις να πεινάει, να στερείται τα αναγκαία, και άλλος να μεθύει, να μεθάει μέσα στη κλειδί και την πολυτέλεια. Άλλες χώρες, οι λεγόμενες του τρίτου κόσμου, να έχουν τα παιδιά να πεθαίνουν από την πείνα, να είναι χαμηλός ο μέσος όρος ζωής όλων των ανθρώπων, γιατί δεν έχουν να αντιμετωπίσουν ούτε τις ασθένειες, ούτε βέβαια να θρέψουν τον πληθυσμό τους. Και άλλες χώρες, οι λεγόμενες πολιτισμένες, αυτές να πετούν στα σκουπίδια τα είδη που παράγουν σε αυθονία, για να μην ανεβαίνει ο πληθωρισμός, για να μπορούν να κάνουν σωστό το ισοζύγιο του προϋπολογισμού τους. Να πετάνε το γάλα στα σκουπίδια, να το εφήνουν κάτω. Και φρούτα και παραγωγές που έχουν. Πώς γίνεται αυτό? Και λέει κανείς και αναρωτιέται, γιατί ο Θεός αφήνει αυτή την κατάσταση? Γιατί ο Θεός αφήνει τα παιδιά να πεθαίνουν από την πείνα? Πού είναι ο Θεός? Σκανδαλίζεται κανείς με αυτό? Μα επιτέλους τι γίνεται? Υπάρχει Θεός? Φταίει ο Θεός γι' αυτό? Φταίει ο Θεός που ο πλούσιος ήταν δίπλα και τα είχε όλα τα αγαθά και ήταν δίπλα του ο πτωχός και δεν του έδινε κάτι? Ή φταίει μήπως η καρδιά, αυτή η σκληρή καρδιά του πλουσίου? Φταίει ο Θεός για αυτή την αδικία που υπάρχει? Ποιος έφερε την αμαρτία στον κόσμο? Ο άνθρωπος δεν διάλεξε αυτόν τον δρόμο της επανάστασης εναντίον του Θεού? Ο Θεός δεν τα είχε δώσει όλα στον άνθρωπο? Δεν τα είχε όλα όμορφα μέσα στον παράδεισο, καλά λίαν τα έφτιαξε για εκείνον? Γιατί ο άνθρωπος διάλεξε να ανέβει πιο ψηλά από τον Θεό? Άκουσε την προσβολή αυτή του όφεως, του διαβόλου δηλαδή, και αυτονομήθηκε από τον Θεό και θέλησε μόνος του να ανέβει με τον εγωισμό του και να, έτσι να προχωρεί στη ζωή του. Έτσι φτάσαμε σε αυτό το κατάλημα. Γιατί ακριβώς ο εγωισμός είναι αυτός που ρυθμίζει τις σχέσεις των ανθρώπων ή μάλλον που απομονώνει τους ανθρώπους. Αλλά ο Θεός μέσα στην αγάπη του, ακριβώς αυτή την κατάσταση που ο άνθρωπος δημιούργησε και εκείνος αποκλειστικά είναι υπεύθυνος για αυτήν την αντίθεση, ο Θεός μας δίνει την ευκαιρία και επιτρέπει να υπάρχουν και τα παιδιά που πεινούν και οι φτωχοί άνθρωποι δίπλα μας. Επιτρέπει αυτό γιατί? Για το καλό όλων.
και των πλουσίων και των φτωχών. Για το καλό των πλουσίων, μήπως κάποτε ξυπνήσουν μέσα τους τα αισθήματα συμπαθίας και βρούνε τους ανθρώπους αυτούς που είναι σε αδυναμία σαν μια ευκαιρία να εκφράσουν, να εκδηλώσουν την αγάπη τους, την ελεημοσύνη τους και έτσι να μαλακώσουν οι καρδιές τους. Αλλά και για τους φτωχούς είναι μια ευκαιρία να καταρτιστούν έτσι την υπομονή, να εξαγιαστούν με αυτήν την δοκιμασία που θα την υπομένουν έτσι αγόγιστα, όπως ο Λάζαρος, από τον οποίο δεν ακούστηκε ούτε ένα παράπονο. Αλλά όμως αυτά συνέβηκαν, είπαμε, εδώ, σε αυτή τη ζωή. Δεν μας έδειξε όμως ο Άγιος Θεός μέσα από αυτή την παραβολή ο Χριστός μας, δεν μας έδειξε μόνο αυτόν εδώ τον κόσμο, τι συμβαίνει εδώ, αυτό το βλέπουμε. Άνοιξε και ένα παράθυρο στην άλλη ζωή. Και εκεί τι έγινε? Πέθανε κάποτε ο φτωχός, πρώτος αυτός πέθανε, τόσες ασθένειες και δοκιμασίες μέσα στην πείνα που ζούσε και η αγάπη του Θεού δεν ήθελε να τον βλέπει, να παρατείνεται αυτό το μαρτύριο, τον πήρε κοντά του ο Θεός, κυριολεκτικά. Έστειλε αγγέλους, λέει ο Κύριος Ιησούς Χριστός, άγγελοι ήταν αυτοί που πήραν την ψυχή του και την ανέβασαν στον ουρανό, την πήγαν στην αγκαλιά του Αβραάμ, του δικαίου Αβραάμ, μαζί δηλαδή με όλους τους δικαίους και τους Αγίους βρέθηκε και εκείνος ο πτωχός. Πέθανε και ο πλούσιος. Και έγινε βέβαια ταφή, σίγουρα μεγαλοπρεπής. Και πού πήγε αυτός? Μακριά από τη χαρά του Παραδείσου, στον Άδη. Να καίγεται, να υποφέρει και να βασανίζεται τόσο πολύ ώστε τον ακούμε να λέει «Πάτερ Αβραάμ, είδε από μακριά τον Αβραάμ που είχε στην αγκαλιά του τον πτωχό Λάζαρο και αναγνώρισε τον Λάζαρο, αυτόν που ούτε τον κοίταζε όταν ήταν εδώ σε αυτήν εδώ τη ζωή. Τώρα εκεί τον είδε. Σε παρακαλώ, Αβραάμ, στείλε τον Λάζαρο που έχεις εκεί στην αγκαλιά σου. Λίγο να βρέξει το δακτυλάκι του και να έρθει να μου δροσίσει τη γλώσσα. Καίγομαι, σου λέω. Υποφέρω. Σε παρακαλώ». Και την απάντηση την πήρε από τον Αβραάμ. Του λέει, παιδί μου, τόσο καιρό που ήσουν στη γη, απείλαψες τα αγαθά σου. Είχες ό,τι ήθελες. Και ο Λάζαρος υπέφερε. Τώρα ήρθε η σειρά για εκείνον να απολαύσει τα αγαθά του Παραδείσου. Και εσύ τις συνέπειες των επιλογών σου. Και άλλωστε να ξέρεις ότι και να θέλουμε ακόμη να σε βοηθήσουμε, δεν είναι δυνατόν. Μεταξύ ημών και ημών χάσμα μέγα εστήριχτε. Είναι τέτοιο το χάσμα μεταξύ αυτών των δύο καταστάσεων, ώστε δεν είναι δυνατόν αυτοί που είναι από τη μία κατάσταση να πάνε στην άλλη. Και εσύ τώρα που βρίσκεσαι στον Άδη, να έρθεις εδώ. Τουλάχιστον, συνέχισε εκείνος που έβλεπε ότι δεν μπορούσε κάτι να γίνει για τη δική του περίπτωση, τουλάχιστον στείλε τον Λάζαρο να ειδοποιήσει τους συγγενείς μου. Έχω 5 αδέρφια κάτω στη γη, μην πάθουν αυτά που έπαθα κι εγώ. Έχουνε τον νόμο και τους προφήτες, τους έχουμε στείλει ειδοποίηση. Ο Θεός τους έδωσε το Μωσαϊκό νόμο, τους έδωσε σαφείς οδηγίες. Λέει, αυτές δεν τις καταλαβαίνουμε. Να στείλεις τον Λάζαρο, αν αναστηθεί ο Λάζαρος, τότε θα πιστούνε και θα μετανοήσουνε. Αν δεν ακούνε τον νόμο και το Μωυσή και τους προφήτες, ακόμα και νεκρός να αναστηθεί, δεν πρόκειται να πιστούν. Απάντησε ο Αβραάμ και έκλεισε εδώ η παραβολή που διηγήθηκε ο Κύριος. Και είναι αυτό μια απάντηση και για όλους εμάς. Λένε πολλοί, ποιος πήγε στην άλλη ζωή και γύρισε να μας πει τι υπάρχει εκεί και ποιος τα πιστεύει αυτά. Λένε και άλλοι, γιατί δεν κάνει ο Θεός ένα θαύμα, να πιστέψουν όλοι οι άνθρωποι, να γίνει ένα θαύμα. Και τέλος πάντων ακούγεται και δίκαιο αυτό που είπε ο πλούσιος, ας αναστηθεί κάποιος από την άλλη ζωή να επιστρέψει, να μας πει εκεί τι γίνεται, να πιστέψουμε όλοι. Μα δεν περιμέναμε τον πλούσιο να το πει αυτό για να γίνει, ο Χριστός το έκανε. Δεν ανέστησε νεκρούς, δεν ανέστησε τον Λάζαρο, τον φίλο του τον Λάζαρο, που ήταν 4 ημέρες νεκρός και όλοι τον είδανε. Πίστεψαν όλοι. Είδατε λοιπόν που δεν αρκεί ένα θαύμα Αναστάσεως. Τον είδαν τον Λάζαρο και περισσότερο οι Ιουδαίοι που φθονούσαν, που ζήλευαν τον Χριστό, ακόμα περισσότερο λέγανε να τον σκοτώσουμε και τον Λάζαρο που ανέστησε για να μην φαίνεται αυτό το θαύμα και τον Χριστό.
Χριστό, να τον σταυρώσουμε, τον σταύρωσαν. Θαύματα βλέπαν, όχι ένα και δύο, άπειρα θαύματα που έκανε ο Χριστός, τα έβλεπαν οι σκληροκάρδιοι, οι Ιουδαίοι και δεν πίστευαν. Θαύματα βλέπουμε μέχρι και σήμερα και εμείς δεν βλέπουμε θαύματα. Αν δεν έχουμε την καρδιά μας καλλιεργημένη, αν δεν έχουμε καλή διάθεση, το μεγαλύτερο θαύμα να γίνει μπροστά μας, δεν θα πιστέψουμε. Άρα λοιπόν αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να ακούσουμε με πνεύμα μαθητείας, να σκύψουμε στο Ευαγγέλιο, στα λόγια του Θεού, μας αποκάλυψε ο Θεός την αλήθεια. Μην περιμένουμε να δούμε εντυπωσιακά θαύματα. Η καρδιά μας ας είναι καθαρή και τότε έχει να δεχθεί πολλές αλήθειες όπως μας αποκάλυψε ο Χριστός. Ας μελετήσουμε την Αγία Γραφή, το Ιερό Ευαγγέλιο, όπως σήμερα μας έδωσε τόσες απαντήσεις στις απορίες μας. Και αν το μελετούμε, τότε πραγματικά όλο και περισσότερο θα στερεώνεται η πίστη μας, ότι δεν ζούμε μόνο για αυτά τα λίγα χρόνια εδώ στη γη. Μια άλλη ζωή μας περιμένει και για εκεί καλούμαστε να ετοιμαζόμαστε, να δείχνουμε αγάπη σε όλους τους ανθρώπους, να είμαστε ελεήμονες, ώστε μετά να μην την πάθουμε όπως ο πλούσιος, αλλά να έχουμε κι εμείς ανοιχτή την αγκαλιά του Αβραάμ και όλων των δικαίων και των Αγίων για να μας υποδεχθούνε και εκεί στη Βασιλεία των Ουρανών να δοξάζουμε το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος εις τους αιώνας. Αμήν. Θεός και αγάπης προσέλθετε.